Τουτ. Στο διάλο. Τουτ. Γελάει ρε. Πάμε σου κάτω. Τουτ. Στο διάλο, κοιμήθηκε. Δεν ξέρω. Εδώ. Καληνύχτα. Καλησπέρα. Good morning. Με τον πήρα, έχετε. Εσείς δεν κοιμάστε. Περιμένετε να μπουν όλοι στο ξενοδοχείο. Όχι το διάλο έπισε πήρα. Πήρα, έχεις. Να καθίσω λίγο. Μπήρα, έχεις. Τώρα βγαίνει που μου Ο μαστιγωμένος μπύρα έχει. Για πείτε, τι έχετε κάνει εδώ πέρα. μαστουράσαμε. Το έχετε κάνει. Δεν μπορούσα να φανταστείς τι θα κάνει. Για λίγο νερό. Σήκω τώρα μαλάκα! Σου καλέ. Μαλάκα, πάντα εσύ έπαι και δικαίωμα την κόμενα. Στο διάλο. Εσύ πώς είχε λίγο ανάποδα να πέσεις. Πήγαμε μέσα από πισίνα. Πήγαμε μέσα από πισίνα. Εγώ μπροστά να πέσεις δεν με ασχολεί, πίσω με πέσεις. Όχι,